ΟΡΣΑ. Οργανισμός Ρυθμιστικού Σχεδίου και Προστασίας Περιβάλλοντος Αθήνας. Δημοκριτείο Πανεπιστήμιο Θράκης. Ερευνητικό πρόγραμμα. Οριστικοποίηση προτάσεων για τις περιοχές των Μητροπολιτικών Πάρκων Γουδί Παύλα, Ηλυσίων. Τέταρτη φάση, Ιούνιος 2012. Μητροπολιτικό Πάρκο Ηλυσίων. Αναγνώριση υφιστάμενης κατάστασης. Τεχνική έκθεση. Το αίτημα για την ανέγερση Ιερού Ναού. Όταν η Μητρόπολη Μεσσηνίας εγκατέλειψε τη διεκδίκηση της έκτασης, ο Σύλλογος για την ανέγερση Ιερού Ναού ζητά από την Ιερά Αρχιεπισκοπή να αιτηθεί από το Ελληνικό Δημόσιο την παραχώρηση έκτασης για την ανέγερση του Ιερού Ναού βάσει του νόμου 1934, κάθετος 1989. Σε συνέχεια τον ανωτέρω, η Ιερά Αρχιεπισκοπή απευθύνει αίτημα στο Δασαρχείο Πεντέλης και σε άλλες δημόσιες υπηρεσίες κτηματική εταιρεία του Δημοσίου, κτηματική υπηρεσία του Δημοσίου, τμήμα επικισμού του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Υπουργείου Οικονομικών και άλλων και όλες απαντούν θετικά, πλην του Δήμου Ζωγράφου ο οποίος απαντά αρνητικά με την αιτιολογία ότι θέλει να αναγυρεί συνεδριακό κέντρο. Η ΔΠΧ της Περιφέρειας Αττικής, προκειμένου να εγκρίνει την κατασκευή Ιερού Ναού ΖΠ, την οποία χρηματοδοτεί ο Σύλλογος και στην οποία γίνεται αναφορά για ανέγερση Ιερού Ναού 45 τετραγωνικών μέτρων σε έκταση 1800 τετραγωνικών μέτρων στο σημερινό χώρο της Μουσικής Σχολής του Δήμου. Η μελέτη απορρίπτεται κάνοντας αναφορά σε 21 έγγραφα τα οποία, όμως, είναι όλα θετικά για την ανέγερση του ναού πλην του εγγράφου του Δήμου Ζωγράφου. Στο έγγραφο του Δήμου και της Πολεοδομίας Ζωγράφου γίνεται αναφορά για την ανέγερση του συνεδριακού κέντρου και για το ότι η έκταση που ζητήθηκε για την ανέγερση του Ιερού Ναού δεν είναι δασική, αλλά εντός σχεδίου πόλεως, οπότε δεν μπορεί να κτιστεί Ιερός Ναός. Αντίθετα, σε έγγραφο του ΟΡΣΑ με ΑΠ 3327, κάθετος 29, Παύλα 10, 2007, σημειώνεται πως τόσο στο τμήμα της εντός σχεδίου περιοχής χρήση γενικής κατοικίας όσο και σε αυτό της εκτός σχεδίου δασικής περιοχής μπορεί να κτιστεί ναός. Ο σχετικός σύλλογος έκανε προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας και στηριζόμενος σε αυτό το τυπικό λάθος πήρε θετική εισήγηση υπέρ της ανέγερσης του Ιερού Ναού, ενώ αναμένεται η τελική απόφαση. Σήμερα, αίτημα του Συλλόγου είναι να απομακρυνθούν τα αφαίρετα λιώμενα του Δήμου Ζωγράφου από την δημόσια και την δημοτική δασική έκταση που έχει κηρυχτεί αναδασωτέα, ενώ στον χώρο αυτό να τοποθετηθεί Ιερός Ναός 45 τετραγωνικών μέτρων και να παραμείνει όλη η υπόλοιπη έκταση ελεύθερη από κάθε κτίσμα. Οι πλησιέστερες εκκλησίες είναι αυτές της Αγίας Μαρίνας και του Αγίου Γεωργίου και απέχουν περίπου 850 μέτρα σε ευθεία γραμμή και περίπου 1000 μέτρα σε διανυόμενη απόσταση, για αυτό ο Σύλλογος επιθυμεί εκκλησία όπου θα τελούνται λειτουργίες, ώστε οι γυρεότεροι να μην περπατούν τόσο μεγάλη απόσταση. Στοιχεία αναφορικά με την αρχαιολογική σημασία της έκτασης. Στον χώρο των οικοδομικών τετραγώνων 449 λιώμενα μουσικής σχολής και 447 και στον χώρο των καταπατητών που είναι όμορος χώρος με την μουσική σχολή υπάρχουν λατομεία που ο αρχαιολόγος Δέλτα Σκυλάρντιτα χρονολόγησε προφορικά ότι λειτουργήσαν τελευταία φορά στους Βυζαντινούς χρόνους, ότι υπάρχουν ίχνη χρήσης πυράιτιδας και όχι δυναμίτιδας. Ο τομέας αρχαιολογίας και τέχνης του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών απέστειλε έγγραφο με ΑΠ 222 κάθετος 10 Παύλα 6 2007 τεκμηριώνοντας ότι είναι του 19ου αιώνα. Για να χαρακτηριστούν διατηρητέα πρέπει να είναι παλιότερα του 1832 και δεν έχουν βρεθεί μέχρι σήμερα αποδείξεις για αυτό.